Από κοντά σου, μάνα μου, θα λείψω μακριά. Κλείσε τα μάτια σου τα δυο και σφίξε την καρδιά. Καθώς σε πήρα το στυλό για να σου γράψω γράμμα, πικρό ένα δάκρυ κύλησε και με έπιασε το κλάμα. Μην κλαις, μανούλα μου γλυκιά, που έφυγα από κοντά σου. Θα έρθει μια μέρα που ξανά θα έρθω στην αγκαλιά σου. Αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Ότι πρέπει η πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Που δίνεται πόλης τριβήνε επάνω όρους κυμαίνει που δε και ους λύπνων και τη θέση αυτών υπό των μόδιων άρεπε την λιχνία όπως είδος ημών τα καλά έργα και δοξάσωση τον Πατέρα ημών τον εν της ουρανής. Δικαιοσύνην και ειρήνη κατεπίλησαν. Πρόσκομεν. Πρόκεισα, Κύριε, την γήν σου. Σοφία. Προστή των επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσκομεν. Εγνωστήσε πιστός ο λόγος και περί τούτων βούλωμεν σε διαβεβαιούσε. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβέσιτατε εναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Τον σών δωρεών αξίου σημαστήσον Θεοτό και Παρθένε, αρρωρώσα τα πλημελήματα λοιμών και παρέχουσα ιάματα της εν πίστη λαμβάνουσι την ευλογία σου άκραντε. Αξίζουσι καν Κύριε, στον Κύριο Πρόεδρο και τα μέλη του Τοπικού Συμβουλίου που είχαν την πρωτοβουλία και το ενδιαφέρον μία πλατεία των παρακίνων να την αφιερώσουν στο όνομα του, όπως είπαμε και στο ναό, του ήρωά μας, του Γεωργίου Ζερβομανώλη. Και το μνημόσυνο που κάναμε και η πλατεία αυτή είναι λίγα μπροστά στη θυσία του που έδωσε τον εαυτόν του για την πατρίδα μας και για την εκκλησία μας και την πίστη μας. Επομένως, σας συγχαίρομαι και πάντα σε τέτοιες πρωτοβουλίες να τιμάτε τους άλλους ανθρώπους και να τιμούν και άλλοι άνθρωποι εσάς. Να είστε καλά. Σεβασμιότατε, αγαπητοί ιερείς, κύριε Δήμαρχε. Παρεθήκαμε σήμερα εδώ, όχι τυχαία, ούτε στις μέρες του Ιούλη, για να ξαναθυμηθούμε και να τιμήσουμε ένα συγχωριανό μας που τέτοιες μέρες αγωνιζόταν για να υπερασπιστεί τα εδάφη της Κύπρου. Και για να γίνω πιο σαφής, εχθές, 20 Ιουλίου, ήταν η μαύρη επέτειος της εισβολής του Ατήρα στην Κύπρο. Ο Γιώργος, στρατιώτης,
στην πρώτη γραμμή έπεσε μεθόμενος στα χώματα εκείνα και χρόνια μετά, μόλις προδιετίας, τα οστά του ταυτοποιήθηκαν και παρακολουθήθηκαν. Συγγνώμη, ήρθε λοιπόν ο δικός μας Γιώργος, όπως το θυμόμαστε οι παλαιότεροι, για να επαφθεί στον τόπο του και να μείνει για πάντα πλέον κοντά μας και ανάμεσά μας. Το τοπικό συμβούλιο είχε ήδη από τότε λάβει την απόφαση, που είναι άλλωστε γραμμένη και στα πρακτικά τα επίσημα του τοπικού συμβουλίου εδώ, να ονοματοδοτήσουν αυτή την πλατεία που μείνει και απέναντι από το σπίτι του σε πλατεία Αρχιεπισκοπού Γεωργίου Ρεβομανόλη και επίσης να αναγείρει σε αυτόν τον χώρο την πρωτομή του συγκεκριμένα εκεί για να είναι απέναντι από το σπίτι του. Δυστυχώς όμως ο χρόνος δεν μας επέτρεψε να τα πραγματοποιήσουμε όλα και έτσι μας μένει η πρωτομή την οποία ευελπιστούμε το καινούργιο τοπικό συμβούλιο και ο κύριος Δήμαρχος από εδώ να το κάνουν, διότι είναι υποχρέωση για τον Γιώργο να μείνει για πάντα εδώ. Σήμερα λοιπόν προχωράμε την ονοματοδοσία της πλατείας σε Γεωργίου Ζεργομανόλη. Η ανεμιστική πλάκα θα φέρει το όνομα του Γιώργου και θα θυμίζει πάντα τις θυσίες των Ελλήνων για την πατρίδα και για την ελευθερία. Θα κρατήσει ζωντανό το όνομά του στους δικούς του και σε όλους τους χωριμένους μας και σε όλους τους νέους του χωριού μας. Αιωνία του η μνήμη. Αιωνία.